Δεν ξέρω, οι συνθήκες είναι δύσκολες και κατάλαβα ότι μου λείπουν πολύ δικοί μου άνθρωποι πίσω. Οι συνθήκες δεν βοηθούν. Δηλαδή, όταν δεν έχεις να φας, όταν μπορεί να κρυώνεις το βράδυ, μπορεί να βρέχεσαι. Είναι πολύ σκληρό για έναν άνθρωπο, πόσο μάλλον όταν είσαι μια γυναίκα, το να ζεις υπό αυτές τις συνθήκες. Εγώ γενικότερα, εγώ προέρχομαι από μια πάρα πολύ δεμένη οικογένεια, όπου ποτέ δεν είχα λείψει τόσο καιρό. Και δεν ξέρω, ίσως αυτό να με κρατάει πάρα πολύ πίσω. Με στεναχωρεί που δεν έχω επικοινωνία με τους δικούς μου ανθρώπους, δεν ξέρω τι κάνουνε.